σε κι αλμυρό νερό, θάλασσάκι μου. Μόσχα! Μοσχάρι να σου έρθει πρωί-πρωί. Ο Ματιός που πήγε, έφυγε. Πήγε να δει τι κάνει αυτός ο βουρλισμένος ο δάσκαλος. Καλά, κάνουμε ένα καφέ. Αμέσως. Καλημέρα σας. Καλημερούδια σας. Ξυπνήσατε κιόλας. Ο Ματιός μόλις έφυγε. Αλήθεια σας έφεραν γάλα. Ήπια μόνο έναν καφέ στο κρεβάτι. Τότε να πω να σας φέρουν κάτι εδώ να κολατσίσετε. Μόσχα! Μόσχα! Το κολατσιό του κύριου Σέτσα, γρήγορα! Αμέσως. Μήπως θέλετε να της πω να σας δίνει και κανένα αυγό. Είναι δυναμωτικό. Όχι δα, έχω ανάγκη εγώ από δυναμωτικά. Πώς το φέρες μωρή έτσι ξέρω το γάλα. Δεν ξέρεις πως του κυρίου Σέτσα του αρέσει να βουτάει. Πάω να σας φέρω κάτι κουμπράκι. Τα άφτιασα ειδικά για σάσεψες. Τάρμεξα μονάχη μου. Για σας. Πιστεύω να είναι καλό. Καλό είναι κορίτσι μου, καλό είναι. Εγώ είμαι μια φτωχιά. Μια δούλα. Μα πάντα φροντίζω για σας. Ευχαριστώ κοπέλα μου, ευχαριστώ. Εγώ ό,τι μπορώ κάνω για σας. Εσείς όμως σαν να μην φαίνεστε ευχαριστημένος μαζί μου. Και πώς το κατάλαβες αυτό? Να, δεν μου τη δείξατε ποτέ. Σαν τι θες να σου δείξω κοπέλα μου? Να καλέ, την ευχαρίστησή σας. Καλημέρα σας κύριε Σέτσα, μήπως σας ενοχλώ? Όχι, απέναντίας. Καλημέρα σας. Εσύ τι δουλειά έχεις εδώ, τι θέλεις? Εγώ να το γάλα. Το γάλα του το έφερες, δεν έχεις λοιπόν πια καμιά δουλειά να κάθεσαι εδώ. Καλά. Ούτε μια στιγμή δεν μπορούμε να μείνουμε μόνοι. Το ήθελα κι εγώ. Το επιθυμούσα πολύ. Έχω να σας πω πολλά. Σαν αυτά που λέτε σε όλες τις άλλες. Όχι, σε εσάς θα ήθελα να πω ότι δεν μπορώ να πω στις άλλες. Εσείς είστε τόσο αλλιώτικοι από τις άλλες. Αυτές ξυπνάνε μέσα μου το κτήνος. Ενώ εσείς μου γιομίζετε την καρδιά. Να σας πιστέψω. Για σας θα είμαι ο αληθινός Έτζας. Δεν θα σας πω ότι θα σας δώσω παραπάνω από ό,τι έχω, από ό,τι μπορώ να σας δώσω. Μα πότε? Εκεί που πάμε να μιλήσουμε, τσουπ, ή η θεία μου θα πεταχτεί μπροστά, ή η Μόσχα, ή ο αδελφός μου. Τις άλλες ώρες κι εσείς δεν αδειάζετε, γυρίζετε κι όλο γυρίζετε. Τι να κάνω. Έτσι με έφτιαξε ο πλάστης. Όλο να γυρίζω χωρίς πουθενά να κατασταλάζω. Αν θέλατε εσείς, μπορούσαμε να βρεθούμε άλλη ώρα. Πότε? Να, ένα βράδυ. Κάντε πως θα βγείτε και έπειτα γυρίστε. Θα σας περιμένω εδώ. Θυσιάστε επιτέλους τις άλλες. Πρέπει τις θυσιάζω. Δεν θα θυσιάσω και ένα σπουδαίο πράγμα. Θα σας περιμένω λοιπόν. Απόψε. Απόψε. Σύμφωνος. Δεν βλέπω πότε να έρθει η ώρα. Όμως θα με δείτε όλος διόλου αλλιώτικο από ό,τι φαντάζεστε. Τι δηλαδή? Εσύ πάλι κόλλησες εδώ. Τι θέλεις να κάνω? Κάθομαι. Σε βλέπω που στρογγυλό κάθεσαι. Κάθομαι. Μήπως τυχόν θελήσει τίποτα ο κύριος Έτζας? Άμα θελήσει τίποτα θα του το δώσω εγώ. Τι με κοιτάς, δεν σ' αρέσω. Εμένα μ' αρέσεις. Μα να δούμε τι θα πει και ο κύριος Έτζας. Ρε, θα δεις από εδώ. Δοκιμάστε να δείτε τι γλυκά που είναι. Υπέροχα είναι. Μόνιμο πως σας είπα τα έφτιασα για σας. Τα συγχαρητήριά μου. Αχ, κύριε Σέτζα. Αχ, κύριε Σέτζα. Τι είναι, τι πάθατε? Δεν αρρωστήσατε εσείς ποτέ, κύριε Σέτζα? Να αρρωστήσω. Με όλες τις καταχρήσεις που κάνω είμαι γερός. Πολύ γερός. Αυτό το ξέρουμε. Μα έτσι αν αρρωστήσετε καμιά φορά κανένα κρύο ματάκι, ξέρετε τι ωραία που τριβώ. Α, έτσι. Αυτό ωφελεί και χωρίς να είναι κρυωμένος κανείς. Ποιο? Το τρίψιμο, καλά, το τρίψιμο. Α, έτσι. Λοιπόν, τι λέτε, να έρθω απόψε στην καμαρί σας να σας τρίψω? Εσείς. Τι δεν θέλετε, είμαι τεχνίτρα πρώτης. Δοκιμάστε με και θα δείτε. Έτσι. Στην αρχή, μαλακά. Και με λίγη βαζελίνη για να γλιστράει. Και μετά, με πιο δύναμη. Και δώσ' του με πιο δύναμη. Με πιο δύναμη. Τι
τι πάθατε πάλι? Θαρώ πως είναι αυτή η στιγμή. Αχ, πέστε μου σας παρακαλώ μια ωραία ερωτική ιστορία. Ποια ήταν και όμορφη γυναίκα που σφίξατε στην αγκαλιά σας? Ήτανε μια Τσερκέζα. Αξέχαστα μου μείνει. Ένα κορμί σαν κυπαρίσι. Κάτι κρέατα άσπρα σαν το γάλα. Χείλια σαν κεράσια. Μάτια αστραπές. Καλημέρα σας. Σας έφερα κάτι πινίκια. Δεν είναι δα τίποτα σπουδαίο το πεσκέσιμο? Μα δοκιμάστε, μπορεί να σας αρέσουν. Τον ευχαριστώ. Δεν ήταν και καμιά ανάγκη. Δα, κύριε Σέτζα, έχουμε κανέναν άλλον στον τόπο μας σαν και εσάς. Εσείς θα μπορούσατε να μου κάνετε μια χάρη? Χάρη, τι χάρη, πες μου, τι θέλεις? Γι' αυτό ήρθα. Για τον αδερφό μου που κάθεται εδώ χασομέρης. Αν μπορούσατε να το στέλνατε σε καμιά από τις δουλειές σας στην πόλη. Θα το φροντίσουμε, θα το φροντίσουμε. Δεν θα σου χαλάσουμε το χατήρι. Και ήταν και καμιά ανάγκη να φέρεις και αυτά εδώ. Φτωχιά κοπέλα. Πώς να έρθω, μάδια χέρια. Πρέπει όλοι μας να πασχίζουμε να σας γλυκαίνουμε. Αχ, ευχαριστώ κοπέλα μου, ευχαριστώ. Κύριε Σέτζα, να σας πω. Θέλετε τίποτα? Εγώ φεύγω. Είμαι περιττή. Φεύγω, σας αφήνω μονάχος. Πώς νομίζετε? Θα περάσει κι αυτή βέβαια από το Δευτέρι σας. Τώρα αυτά δεν λέγονται. Ή μήπως είναι κιόλας περασμένη? Πού να θυμάμαι τώρα. Βέβαια, είναι τόσες πολλές. Υπομονή, θα έρθει και εμένα η σειρά. Τέλος πάντων, τι είναι αυτό το κακό με εσάς? Όπου γυρίσει κανείς και θα δει, ακούει το όνομά σας. Φοβερός και τρομερός είσαστε. Ποιος να είναι πάλι? Ένα λεπτό να ρωτήσω. Μια γυναίκα είναι απόξω και σας ζητάει. Είναι η κυρία Μανόλενα που ο άντρας της είναι πιασμένος. Να της πω να έρθει μέσα. Μία. Δεν μπορώ όλες μαζί. Μπορεί να είμαι επαναληπτικό, αλλά δεν είμαι και δίκανο. Να της πω λοιπόν να περιμένει. Να περιμένει με τη σειρά της. Μάλιστα. Να φαίνεται την καλομάθατη γυναίκα και ξανά έρχεται. Μιας και είναι ο άντρας πιασμένος. Κυρά μου, δεν μ' αρέσουν τα λόγια. Ήθελες τώρα να φύγεις από εδώ και να πω πως είχα και του λόγου σου, σαν τη Μανόλενα, την Καλαφάτενα, τη Θεανό ή τη γυναίκα του καπετανιαβρή που λείπει το καράβι. Ώστε τη γυναίκα του καπετανιαβρή. Για φαντάσου. Και όλος ο κόσμος έχει να λέει για τη τιμιότητά της. Ούτε στην εκκλησία δεν πάει όταν λείπει ο άντρας της. Τώρα καλά ρε παιδί μου, ένα παράδειγμα έφερα. Δεν είπα πως... Ελάτε τώρα. Και ποιος της χάρισε αυτή την ωραία μαλαματένια ζώνη που τη φοράει και καμαρώνει? Τώρα ζώνες χάρισα σε πολλές. Δεν θα πει τώρα πως όλες. Και στη Χαρίκλια, και στη Θεανό, και στη Μαρικάνα τη Χοντρή, και στη γυναίκα του παπά, και στη Μιχαλού. Τώρα θυμάμαι και πια και σε πια. Βέβαια. Είσαστε καθώς πρέπει άνθρωπος. Δεν σας αρέσουν τα λόγια? Έργα. Μόνον έργα. Έργα. Βέβαια. Αυτό μου αρέσει και εμένα. Και ο άντρας σου είπες είναι εδώ στον τόπο. Ο φερκομένος είπε στην Αμερική. Ούτε ένα γράμμα δεν έχει ο παλιάνθρωπος. Θέλει λοιπόν μια νέα γυναίκα. Πέστε μου, κύριε Σέτζα, εσείς πως το κόσμο γυρισμένος. Φταίει μια γυναίκα. Δηλαδή, δεν σου έστειλε τίποτα. Ούτε δρόση. Μα ποιος σε ρωτάει για χρήματα? Χρήματα, δόξα σε ο Θεός, υπάρχουν όσα θέλεις. Άλλο πράγμα σε ρωτάω αν σου έστειλε. Τι πράγμα? Μα είναι ένα εργαλείο, ένα μηχάνημα. Ξέρεις στην Αμερική, ό,τι θέλεις τώρα γίνεται. Είναι τόπος των εφευρέσεων. Όπως κάθεσαι εδώ και μιλάς και ακούγεσαι με τον τηλέγραφο στην Αμερική, έτσι υπάρχει ένα μηχάνημα. Τηλεγώνων το λένε. Ζώνεται αυτός και τη σύρματα εδώ, ζώνεσαι και σε άλλα σύρματα που κάθεσαι εκεί και τελείωσε. Τι δηλαδή? Μένεις αμέσως έγκυος. Για φαντάσου. Τι σου φτιάχνουν για δες αυτοί οι Αμερικάνοι? Τώρα όμως το τελειοποίησαν. Δεν είναι ανάγκη να ζω στη σύρματα. Όπως υπάρχει ο ασύρματος τηλέγραφος, έτσι υπάρχει και το ασύρματο τηλεγώνων. Εκεί που περπατάς στον δρόμο, άξαφνα, χωρίς να περιμένεις, σου έρχεται ένα αερίο. Το είναι μογκάστερ που λένε. Για φαντάσου. Να μην φτάσουμε ως εκεί, αλίμονο. Παρά είναι ξετσιποσιές αυτά με τα σύρματα και τον αέρα. Βέβαια. Γιατί στα πολίτηση έχουμε σε αυτόν τον τόπο. Δεν σας αρέσει το αεροπλάνο, θέλετε ακόμα να πηγαίνετε με τον αραμπά. Να σου πω την αλήθεια μου, το φοβάμαι το αεροπλάνο. Μ' αρέσει ο αραμπάς. Και ας έχει τα κουνήματά του να θεμάτω. Βέβαια. Γιατί στεχωριάτισες. Εσύ και όλες οι άλλες εδώ. Γι' αυτό σηκώσατε τον κόσμο στο ποδάρι εναντίον μου. Ναι, εσείς όλες τον σηκώσατε. Μη θυμώνεις καλέ. Να μη σώσει.
Εγώ κακομοίρα δεν τον σήκωσα. Και εσύ ίδια είσαι. Τώρα μόλις φύγεις από εδώ θα πεις πως σου ρίχτηκα. Πως είμαι ζαμπαράς, γυναικοπλάνος, μπίχτης. Με συμφέρει να πω κάτι τέτοιο? Ναι, και εσύ ίδια είσαι. Όχι, δεν θέλω να ξέρω καμία από εσάς. Λοιπόν, έλα τώρα από εδώ. Έχει πορτάκι προς τον δρόμο, πήγαινε από εδώ να μην σε δούνε. Έλα. Ώστε να φεύγω. Βλέπεις ότι έχει άλλη σειρά, έλα σε παρακαλώ. Μα δεν επιμένετε, εγώ παραδέχομαι και με τον αέρα. Πήγαινε σου λέω, βιάζομαι. Α, και πού είσαι. Στείλε μου τον αδερφό σου. Δεν θέλω τίποτα από σένα. Θα σου δείξω εγώ.